Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού με διαφορετικό background, με φώτα, με πράγματα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω καν αυτό που συμβαίνει. Συγγνώμη αν δεν ακούγουμε πάρα πολύ καλά, αλλά ένα τα πράγματα. Πήραμε φώτα, θα πάρουμε και μικρόφωνα όσον ούπο. Σήμερα θα μιλήσουμε για εργασιακό περιβάλλον στη Σουηδία και αν σας ενδιαφέρει μείνετε συντονισμένοι. Φύγαμε για επεισόδιο 17. Είναι μια εβδομάδα τώρα που έχω αλλάξει δουλειά, σας έχω μπερδέψει, αλλάζω σπίτια, αλλάζω δουλειές, αλλάζω κραγιόν, αλλάζω foundation, σας καταλαβαίνω απόλυτα, θέλω να δείξετε μια υπομονή, να καταλάβετε ότι είμαι τέλος πάντων σε μια ηλικία μεταβατική και ούτω καθεξής. Με δεδομένο λοιπόν το ότι αυτή τη βδομάδα έχω μια τελείως καινούργια δουλειά και ένα τελείως καινούργιο περιβάλλον, έχω μπει και σε διάφορες σκέψεις, κάνω λίγο έτσι και το reflection μου, κοιτάζω και τι πάει στραβά και τι πάει σωστά για να γίνουμε λίγο καλύτεροι άνθρωποι. Και καθότι έχω την τύχη να δουλέψω και στην Ελλάδα και στη Σουηδία, έχω κατά κάποιο τρόπο ένα μέτρο σύγκρισης του εργασιακού χώρου της Σουηδίας συγκριτικά με την Ελλάδα. Και θα ήθελα να σας πω τα 5 συν 1 πράγματα που συναντάμε στον εργασιακό χώρο στη Σουηδία, δεν τα ξέρουμε από την Ελλάδα και τα συνηθίζουμε πάρα πολύ εύκολα. Νούμερο 1. Μεσημεριανό. Διάλειμμα για φαγητό. Υπέροχο πράγμα. Lunch break. Υπέροχο πράγμα. Εκεί κατά τις 11 που έχεις βελάξει, έτσι νιώθεις ένα γρούτς, σταματάει η δουλίτσα σου, πας cut, παιδιά, και καλά cut, και πας και τρως με τους συναδέλφους σου και έχεις ανάλογα από μισή ώρα μέχρι μία ώρα, εξαρτάται από την εταιρεία και από το lunch break σου και από το πόσο flexible είσαι να κάνεις και 2 ώρα lunch break και ούτω καθεξής. Έτσι κι αλλιώς το lunch break δεν πληρώνεται, δηλαδή αυτή την ώρα που θα περάσεις στο μεσημεριανό δεν τη χρεώνεις στην εταιρεία, δεν είναι ώρα που πληρώνεσαι ή θεωρείται ότι εργάζεσαι. Οπότε ανάλογα με τους κανονισμούς της εταιρείας κάνεις το διαλυματάκι σου, τρως μεσημεριανό. Μετά, παιδιά, προσωπικά μου πήρε πάρα πολύ καιρό ως φοιτήτρια να συνηθίσω αυτή τη ρέκλα που σου έρχεται με το φαγητό που θέλεις έτσι να κοιμηθείς και δεν μπορείς ακριβώς να λειτουργείς γιατί όλο το αίμα είναι στο στομάχι, όμως είναι πάρα πολύ πιο υγιεινό, πολύ πιο σωστό, η μέρα σου, το στομάχι σου δεν ταλαιπωρούνται, είναι υπέροχη συνήθεια. Κάθε φορά που επισκέπτομαι την Ελλάδα κατά τις 11-11.30 υποφέρω γιατί πεινάω, έχω συνηθίσει να τρώω μεσημεριανό και μετά οι άνθρωποι τρώνε βραδινό στους 5-6, βία 7. Και δεν τρώνε στις 11-12 όπως τρώμε εμείς και μετά πέφτουμε και μετά κάνουμε γαστροσκοπήσεις και αρρωσταίνουμε σαν τα ζώα. Δεύτερο πράγμα, ίσως είναι στην νομοθεσία και της Ελλάδας, αλλά τώρα τι σας είπα, διαλύματα. Θεωρητικά δικαιούσε 5 λεπτά την ώρα να κάνεις coffee breaks. Και ναι κυρίες και κύριοι, δεν είναι τεμπελιά το να κάνεις coffee break, είναι να είσαι αποδοτικός. Μελέτες δείχνουν πόση ώρα μπορεί ένας άνθρωπος να είναι συγκεντρωμένος σε αυτό που κάνει. Και πράγματι δεν μπορείς να είσαι συγκεντρωμένος και απόλυτα αποδοτικός 8 ώρες συνεχόμενες αν δεν έχεις φάει και αν δεν έχεις κάνει κάποια διαλύματα. Και το ωραίο με τη Σουηδία είναι ότι το διάλειμμα μπορεί να είναι πάμε να περπατήσουμε γύρω από το κτίριο, να πάρουμε λίγο φρέσκο αέρα ή να μιλήσεις λίγο με συναδέλφους και να αλλάξεις παραστάσεις, να μην είσαι μπροστά από τον υπολογιστή. Οπότε τα διαλύματα στη δουλειά είναι κάτι το καταπληκτικό. 3. Φίκα. Μία ολόκληρη φιλοσοφία, ένα κίνημα που όλους μας ενώνει, μικρό μου πόνι. Κάθε Παρασκευή, για μισή ώρα ή και λίγο παραπάνω, ένας συνάδελφος τη φορά αναλαμβάνει να φέρει γλυκό και να κάτσουμε όλοι μαζί στην κουζίνα γύρω στις 2, 2.30 και πάλι εξαρτάται από την εταιρεία και να φάμε γλυκό και να πιούμε καφέ. Και αυτό είναι ένα ritual που έχουμε εβδομαδιαία κάθε Παρασκευή, το γνωστό παρασκευιάτικο φίκα. Άμα μπορούσα τώρα να σας το προφέρω και στα σουηδικά θα το με πρόφερα πιο καλά, αλλά επειδή έτσι έχω και Σουηδούς τέλος πάντων που βλέπουν, δεν θέλω να ξελευτιλιστώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί κάθε εβδομάδα και ένας άλλος αναλαμβάνει, ο καθένας φέρνει homemade συνήθως γλυκά, εκτός από μένα που σε γενικές γραμμές συμπαθώ τους συναδέλφους μου και δεν θέλω να τους δηλητηριάσω, οπότε δεν θέλω να τους συμβεί κάτι κακό και δεν κάνω home baked κάτι. Επίσης τα ελληνικά γλυκά είναι πάρα πολύ γλυκά για τα δεδομένα τους, θα πάθουν ζάχαρο με το πρώτο κουτάλι και δεν υπάρχει επίσης λόγος.
Είναι όμως μια πάρα πολύ ωραία συνήθεια που, ρε παιδί μου, αν πας κάπου αλλού τη ζητάς κάπως. Δηλαδή έρχεται Παρασκευή 2,5 ώρα και αρχίζεις και κοιτάζεις γύρω-γύρω ποιος έχει φύγει σήμερα, τι θα φέρει, τι έχει φτιάξει, να κάτσουμε να φάμε, να πούμε μετά της εβδομάδας, να συζητήσουμε τα σχέδια για το Σαββατοκύριακο. Πάρα πολύ ωραία συνήθεια, συνηθίστε αυτόματα. Νούμερο 4. Εργονομικά αντικείμενα. Υπέροχες μπάλες πιλάτες που κάθεται ο κόσμος για να ρυθμίζει την πλάτη του, υπέροχα ωραία πληκτρολόγια αν τα ζητήσεις, υπέροχα πράγματα που βάζεις στην καρέκλα σου για να κουμπάει καλύτερα ο σβέρκος σου ή η πλάτη σου, υπέροχα ειδικά ματ στα οποία πατάς και είναι αντικραδασμικά και καλά για τη μέση σου και μπορείς να σηκώνεις και να κατεβάζεις στο γραφείο σου τόσο ώστε να μην δουλεύεις όλη την ημέρα καθιστός, δηλαδή να μην έχεις πρόβλημα ακινησίας, αυτό που λέμε καθιστική ζωή. Και είναι φανταστικό που υπάρχουν παντού, που αν ζητήσεις να κάθεσαι σε μια μπάλα την ώρα της δουλειάς σου. Εμένα με τα ελληνικά μου δεδομένα και τον ελληνικό μου εγκέφαλο μου φάνηκε αλόκοτο στην αρχή, αλλά το συνηθίζεις γιατί είναι... Τους ενδιαφέρει να είσαι υγιής για να μπορείς να δουλεύεις, φροντίζουν το εργατικό τους δυναμικό και ναι κυρία μου, σου προτείνουν, σου στέλνουν mail να κάνεις stretching, να μην ξεχνάς να σηκώνεσαι μετά το μεσημεριανό, να στέκεσαι, να μην είσαι μόνο καθιστός. Είναι πάρα πολύ ωραίο και ναι, συνηθίζεται πάρα πολύ γρήγορα. 5. Παιδιά, supplies. Ελεύθερα supplies. Έχουνε αναόροφο, κάποια supply rooms, κάποια κουβούκλια με γραφικά, τετράδια, μολύβια, στυλό, άλλα τετράδια, φακέλους, εκτυπωτές, φωτοτυπικά, συνδετήρες, μπλάνκο, ό,τι βάζει το κεφάλι σας τώρα. Όχι ότι έχουν την ποικιλία που είχε το βιβλιοπωλείο Ήλιος που πήγαινα εγώ σαν παιδάκι και χανόμουν από τα πολλά. Δεν είναι lean, είναι Lagons αυτά, είναι Σουηδοί. Αλλά και πάλι μπορείς να πας σαν άνθρωπος ενήλικας, να πάρεις το στυλό σου, να πάρεις τον μπλάνκο σου. Όχι σαν μια εμπειρία που είχα εγώ εργασιακή στην Ελλάδα που βγήκε ελαττωματικό το μπλάνκο, γιατί αν είναι δυνατόν αυτά τα πλαστικά πραγματάκια που έκαναν με τα tapes. Και μου σπάσε και μου χάλασε και με έκανε η τότε κυρία που διαχειριζόταν τα supply σκουπίδι που έσπασα το μπλάνκο, λες και ήμουνα 10 χρονών και είχα καταστροφικές τάσεις και ήθελα να βανδαλίσω το μπλάνκο, δηλαδή οκ. Θυμάμαι το σοκ που έφαγα την πρώτη φορά στη GKN που ήμουν και μου λένε εδώ μπορείς να πάρεις ό,τι θέλεις, έχει φακέλους, έχει τετράδια, έχεις... Και εγώ ήμουν σε φάση και ποιος θα μου τα δώσει, πού θα τα καταγράψω, ποιος θα με ελέγξει. Κανείς πάρε όσα θέλεις. Και παιδιά, συγγνώμη κιόλας, αλλά κανείς δεν παίρνει όσα θέλει για το σπίτι του, για τα παιδιά του, για τα εγγόνια του, αλλά και να πάρεις, κάποια στιγμή όλο αυτό έχει ένα τέλος. Δεν είναι λοιπόν κακό, το συνηθίζεις. Θέλεις σήμερα να υπογραμμίσεις με πορτοκαλί, υπογραμμίσεις με πορτοκαλί. Θέλεις με πράσινο, και δεν χρειάζεται να φέρνεις τα γραφικά σου από το σπίτι σου, γιατί κάποιος θα σου φωνάξει που τελείωσες 2 στυλό το τελευταίο μήνα. Τέλος, το 5+1, το έκτο πράγμα, είναι η έλλειψη ελέγχου. Τι σημαίνει αυτό? Είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία που ίσως θα πρέπει να την κάνουμε ένα διαφορετικό βίντεο, όμως στη Σουηδία δεν υπάρχει αυτή η έννοια του σου δίνω ένα task και μετά στέκομαι πάνω από το κεφάλι σου 20 φορές και περιμένω να το τελειώσεις και σε ρωτάω τι ακριβώς έκανες σήμερα και ποια task έχεις ολοκληρώσει και τι συμβαίνει και τι δεν συμβαίνει και ούτω καθεξής. Όλος αυτός ο πιεστικός έλεγχος που νιώθεις ότι αν δεν παραδώσεις, χάνεσαι. Δεν υπάρχει αυτό το feeling και το συνηθίζεις πάρα πολύ εύκολα να μην υπάρχει, γιατί μπορείς να αποφασίσεις μόνος σου υπεύθυνα ως ενήλικας ότι εγώ θα το διαχειριστώ έτσι και θα κάνω τη δουλειά μου έτσι και πάλι θα παραδώσω. Και αν δεν μπορώ να παραδώσω, ο manager θα είναι εκεί, αλλά όχι για να με ελέγξει, για να μου προσφέρει support. Όλα αυτά δεν ήταν applicable στην προηγούμενη δουλειά μου, γι' αυτό και έφυγα. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι η σουηδική πραγματικότητα. Αυτά ήταν λοιπόν τα 5 συν 1 πράγματα που συναντάς στο εργασιακό περιβάλλον στη Σουηδία, δεν τα ξέρεις από την Ελλάδα και τα συνηθίζεις πάρα πολύ εύκολα, παρόλο που στην αρχή σου φαίνονται αλόκοτα. Να βάλω και ένα μπόνους, να σας πω ότι οι άνθρωποι φοράνε παντόφλες στην ώρα της εργασίας τους αν θέλουν και κανένας δεν το βρίσκει ύποπτος ή χαμένο και περίεργο, αφενός γιατί είναι καθαρή και αφετέρου γιατί η άνεση είναι πάνω απ' όλα. Για να είσαι αποδοτικός πρέπει να κάνεις διαλύματα, πρέπει να φας φαγητό, πρέπει να μην έχεις ένα βούρδουλα, πρέπει να έχεις
τα υλικά που χρειάζεσαι, αλλά και τον εξοπλισμό που χρειάζεσαι για να δουλέψεις καλά. Αυτά λοιπόν. Αν σας άρεσε το βίντεο, δηλαδή σας άρεσε, δεν σας άρεσε, γιατί τώρα μεταξύ μας μια οικογένεια βλέπει, δεν βλέπει κανένας ξένος. Like, subscribe, share, notification bell, comment, σουξουμούξου, μανταλάκια, τέτοια πράγματα, ξέρετε, τα καντινίστικα. Εγώ τώρα με τα φώτα που έχω και με τη φόρα που έχω πάρει θα σας φτιάξω και άλλα βίντεο και θα προσπαθήσω να είμαι και λίγο πιο πιστή, γιατί έτσι κάποια πράγματα μπαίνουν σε μια σειρά στη ζωή μου, οπότε δεν είμαι έτσι πολύ αμόλα καλούμπα. Αυτά είχα να σας πω, ελπίζω να σας άρεσε. Αν έχετε ερωτήσεις, αν θέλετε οτιδήποτε, αφήστε μου comment, εγώ θα τα δω, έτσι κι αλλιώς 1-2 άνθρωποι σχολιάζουν. Φιλάκια πολλά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο και μέχρι τότε κάντε χάσπου και μουα!